Λοιπόν, αρκετά με τα εισαγωγικά. Για να περάσουμε στο zoom. Κάτι άκουγα έξω, οπότε για να ανοίξουμε την πόρτα να δούμε τι παίζει. Για να δούμε. Όχι, να το. Αυτό δεν είναι. Αυτό δεν είναι. Αυτό είναι. Αυτό είναι, αλλά υπάρχει ένα θέμα. Υπάρχει ένα θέμα, είναι 1/18. Με έχω στο μυαλό μου άλλα. Έχω μια ιδέα. Θα αφήσουμε εδώ. Πάμε μέσα. Και θα πούμε στο Θεό να το κάνει 1/1. Αχ, θα μου κάνει αυτό το 1/18 Renault Clio Williams να γίνει 1/1. Οπ! Αυτά είναι. Είσαι μεγάλος, είσαι μεγάλος. Ψυχάρα είσαι. Είσαι Θεός τώρα, τι να λέμε. Θεός. Κλειό. Α, μπράβο, αυτό θέλαμε. Έχουμε και την τσίφρα εδώ. Special. Original data. Την πένα, λίγο βρώμικο, αλλά καλό είναι. Οπ. Και ανοιχτό. Τα κλειδιά πάνω. Τα γρανάκια του λαδιού. Ναι, λίγο μεταχειρισμένο, αλλά δεν βαριέσαι. Πού να βρίσκουμε τώρα καινούρια, ναι. Original, βλέπω όλα. Κομπλέ. Για να πάμε και στο διατάφτα. Τώρα μάλιστα. Έμα μου βγάλεις το 1/18. Πράγματα αυτά. Για να πάμε να δούμε πώς προχωράει. Πώς προχωράει. Τι είπα. Εντάξει, έγραψα. Άκυρο αυτό. Αυτό εδώ, το δούμε. Σου λέω special. Κομπλέ. Α, ναι. Εντάξει. Λοιπόν, θα πω μια γνώριμη φράση. Είναι καρπλάνα μέσα από το Clio. Δεξτήμουν αυτή τη φορά στην Αγγλία. Είναι, όπως βλέπετε και εσείς, ψιλοβρεγμένος ο δρόμος, οπότε πάρτε ως παράμετρο αυτό, έτσι. Πάμε να δούμε. Στράει ο δρόμος δυστυχώς.
140, αλλά δεν ξέρω κατά πόσο φάνηκαν 140. Ούψ. Σάκι, λεωφοριάκι.